Σαν σήμερα, 20 Δεκεμβρίου 1821. Ξεκινά η πρώτη Εθνοσυνέλευση των Ελλήνων. Η στρατιωτική προετοιμασία της Επανάστασης οργανώθηκε κυρίως από τη Φιλική Εταιρεία. Όταν ξέσπασε η Επανάσταση κατέστη αναγκαία η ύπαρξη περιφερειακών αρχών για τον συντονισμό των στρατιωτικών επιχειρήσεων και την αποτροπή των πολιτικών ανταγωνισμών. Έτσι στις 26 Μαΐου του 1821 οι ισχυρότεροι παράγοντες της Πελοποννήσου συγκεντρώθηκαν στη Μονή Καλτεζών και συγκρότησαν την Πελοποννησιακή Γερουσία. Την 1η Ιουλίου του 1821 ο Δημήτριος Υψηλάντης ανέλαβε τη στρατιωτική ηγεσία των επαναστατών, δίχως όμως αυτός να έχει την καθολική αποδοχή των οπλαρχηγών. Τον Αύγουστο ο Υψηλάντης όρισε πληρεξούς γιο του τον φαναριώτη Αλέξανδρο Μαυροκορδάτο. Ο Μαυροκορδάτος συγκάλεσε τη συνέλευση της Δυτικής Χέρσου Ελλάδος της οποίας εκλέχθηκε πρόεδρος. Τον Νοέμβριο ο επίσης φαναριώτης Θεόδωρος Νέγρης συγκρότησε τη νομική διάταξη της Ανατολικής Χέρσου Ελλάδος γνωστή και ως Άριο Πάγο που ήταν ένα είδος προσωρινής κυβέρνησης της στερεάς Ελλάδας. Το φθινόπωρο ο Μαυροκορδάτος και ο Κωστάκης Καρατζάς συνασπίστηκαν εναντίον του Υψηλάντη. Την ίδια χρονική περίοδο ο Υψηλάντης πήρε την απόφαση να συγκαλέσει την Εθνική Συνέλευση. Κατόπιν συνελεύσεων στο Μεσολόγγι και στην Άμφισσα εκλέχθηκαν οι αντιπρόσωποι που θα λάμβαναν μέρος στην Εθνοσυνέλευση, ενώ ο Υψηλάντης αναδείχθηκε πρόεδρος της Πελοποννησιακής Γερουσίας. Ως τόπος διεξαγωγής της Εθνοσυνέλευσης ορίστηκε το παραθαλάσσιο χωριό Πιάδα η σημερινή Νέα Επίδαυρος. Η Πιάδα θεωρήθηκε ως το πλέον ασφαλές μέρος, διότι προστατευόταν φυσικά από ψηλά βουνά, οπότε τα στενά περάσματα μπορούσαν εύκολα να φυλαχθούν από τους επαναστάτες. Σαν σήμερα πριν από 203 χρόνια ξεκίνησαν οι εργασίες της πρώτης Εθνοσυνέλευσης. Η πλειονότητα των πληρεξουσίων ήταν πρόκριτοι, ιεράρχες και νεαροί ηλικιακά μορφωμένοι πολιτικοί. Η κάθε γεωγραφική περιφέρεια δεν είχε συγκεκριμένο και περιορισμένο αριθμό αντιπροσώπων. Η πιο πολυμελής αντιπροσωπεία ήταν αυτή της στερεάς Ελλάδας. Οι σύνεδροι χωρίστηκαν σε 4 δωδεκαμελείς επιτροπές, εισάριθμες των μεγάλων γεωγραφικών περιοχών της επαναστατημένης επικράτειας, δηλαδή της Πελοποννήσου, της στερεάς Ελλάδας, της Δυτικής Ελλάδας και των νήσων Κάσους, Πετσών, Ύδρας και Ψαρών. Στις 27 Δεκεμβρίου ψηφίστηκε ο πρώτος νόμος του Οργανισμού της Πελοποννησιακής Γερουσίας, στον οποίο δηλωνόταν ρητά η προσωρινότητα της κυβέρνησης. Ο Υψηλάντης παρέμεινε πρόεδρος του νομοθετικού σώματος, αλλά ουσιαστικά δεν είχε καμία πολιτική ισχύ. Η πρώτη ελληνική κυβέρνηση θα είχε επικεφαλής τον Μαυροκορδάτο. Τότε συντάχθηκε και η διακήρυξη της Εθνικής Συνέλευσης υπό την καθοριστική συμβολή του Αναστάσιου Πολυζωήδη. Σύμφωνα με αυτή ορίστηκε ο τρόπος λειτουργίας του νεοσύστατου ελληνικού κράτους. Την 1η Ιανουαρίου του 1822 ψηφίστηκε η προσωρινή διοίκηση της Ελλάδος, δηλαδή το πρώτο σύνταγμα της Ελλάδας. Ο κύριος συντάκτης του ήταν ο Ιταλός Βιντσέντζο Γκαλίνα μαζί με τον Μαυροκορδάτο και τον Νέγρη. Τα υπόλοιπα μέλη της Επιτροπής που συνέταξαν το Σύνταγμα ήταν οι Ενεάν Μανσόλας, Ορλάνδος Σκυλίτζης, Μοναρχίδης, Κολέτης, Σκαραπάνου, Παλαιών Πατρών, Γερμανός ο Τρίτος Νοταράς και Κιανακλάρης. Στο πρώτο Σύνταγμα της Ελλάδας προβλεπόταν η προστασία των ατομικών ελευθεριών και της αντιπροσωπευτικής αρχής, καθώς καθοριζόταν και η διάκριση των εξουσιών. Το βουλευτικό, δηλαδή η Βουλή, και το εκτελεστικό, δηλαδή η κυβέρνηση, θα ασκούσαν τη διοίκηση. Ανεξάρτητο θα ήταν το δικαστικό, δηλαδή η δικαιοσύνη. Επίσης τότε καθορίστηκε και το εθνικό έμβλημα. Οι εργασίες της πρώτης Εθνοσυνέλευσης διήρκεσαν 26 ημέρες. Έτσι από τις 16 Ιανουαρίου του 1822 οι επαναστατημένοι Έλληνες θα διέθεταν ένα οργανωμένο κράτος που θα μπορούσε να συνδιαλέγεται με το εξωτερικό. Σε κανένα σημείο των εργασιών της πρώτης Εθνοσυνέλευσης δεν έγινε γραπτή αναφορά στη Φιλική Εταιρεία. Παρομοίως εξέλιπαν και οι αναφορές στα γαλλικά ριζοσπαστικά συντάγματα. Ο λόγος των παραπάνω εσκεμμένων παραλήψεων ήταν να μην ταυτιστεί η Επανάσταση με τα πολιτικά κινήματα της Ευρώπης, αλλά να τονιστεί ο εθνικοαπελευθερωτικός της χαρακτήρας.
Σημειωτέω ότι το πρώτο σύνταγμα των Ελλήνων είχε σαφείς επιρροές από το Αμερικανικό Σύνταγμα που έδινε έμφαση στα ατομικά και στα πολιτικά δικαιώματα.